Πάμε στον Ηρόδοτο. Θα συναντήσουμε έναν εκ των πρωταγωνιστών της φετινής προσπάθειας της ομάδας της Νέας Αλικαρνασσού, τον αρχηγό, τον Μινάτο Χαλκιαδάκη, προκειμένου να συζητήσουμε έτσι την αγωνιώδη και ευτυχή τελικά κατάληξη για την ομάδα του Ηρόδοτου, την ανανέωση της παραμονής του στη Super League 2. Πάμε λοιπόν να τον καλησπερίσουμε. Καλησπέρα κύριε Χαλκιαδάκη. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, Χριστός Ανέστη. Επίσης, καταρχάς να πούμε συγχαρητήρια για την επίτευξη του στόχου, γιατί θα λέγαμε ότι έτσι όπως εξελίχθηκε η φετινή χρονιά, πραγματικά ήταν ένας άθλος για την ομάδα, παρότι υπήρξε ένα φινάλε θρίλερ, χρειάστηκε να φτάσουμε στην τελευταία αγωνιστική και στο παιχνίδι με τον Αστέρα Βλαχιώτη, για να έτσι επιτευχθεί ο στόχος της παραμονής στη Super League 2. Θα έλεγα λοιπόν να ξεκινήσουμε από αυτό, από το τέλος λοιπόν της προσπάθειας αυτής. Ναι, δόξα τω Θεώ, ήμασταν εμείς εκείνοι που χαμογελάσαμε στο τέλος. Δουλέψαμε πολύ σκληρά από την αρχή της σεζόν. Δεν ήρθαν τα αποτελέσματα που θέλαμε στον πρώτο γύρο, αλλά είδαμε και είδατε ότι στο δεύτερο γύρο η ομάδα ανάκαμψε και έκανε σπουδαία αποτελέσματα, τα οποία μας έφεραν εν τέλει στην παραμονή της κατηγορίας. Mm-hmm. Μια ομολογουμένως δύσκολη χρονιά και το γεγονός καταμαρτυρά άλλωστε και η βαθμολογική συγκομιδή. Αν δούμε ότι μέχρι το Γενάρη ο Ηρόδοτος είχε μόλις 6 βαθμούς στο πρωτάθλημα και η υπόθεση σωτηρία έμοιαζε πραγματικά εξαιρετικά δύσκολη, έφτασε το πλήρωμα του χρόνου σε αυτό το δεύτερο μισό με τις όποιες αλλαγές έγιναν. Τελικά η ομάδα συγκέντρωσε 31 βαθμούς και κατάφερε την παραμονή της στην κατηγορία. Σωστά. Βέβαια είναι κάτι που έχω πει και άλλες φορές σε άλλες συνεντεύξεις, θα το πω και ακόμη μια φορά. Δεν θα σταθώ στις αλλαγές που έγιναν, γιατί έτσι θα αδικήσουμε είτε τα παιδιά που ήταν νωρίτερα, είτε τα παιδιά που ήρθαν, έτσι θα τα εκθιάσουμε. Δεν νομίζω ότι είναι σωστό αυτό. Όλοι έβαλαν το λιθαράκι τους για να καταφέρει η ομάδα να παραμείνει στην κατηγορία. Έχετε απόλυτο δίκιο, ωστόσο εγώ θα πω για τον κόσμο προκειμένου να το θυμηθεί, είναι όσοι δεν το ξέρουν να το γνωρίσουν, ότι η ομάδα φέτος χρειάστηκε να περάσει από την αλλαγή τριών προπονητών. Ξεκίνησε με τον κύριο Τάτση, συνέχισε με τον κύριο Φιντάνη, ενώ κατέληξε με τον κύριο Βούζα. Είχαμε και σημαντικές αλλαγές σε ό,τι αφορά στο ρόστερ του Ηρωδότου από το Γενάρη και μετά, για να φτάσουμε, όπως είπαμε, σε αυτό το θετικό φινάλε της ομάδας. Κύριε Χαλκιαδάκη, επιθετικά μαζί με τον Χάρη το Μποζατζίδη, ο οποίος πέτυχε 10 τέρματα, εσείς 7, ουσιαστικά σηκώσατε στις πλάτες σας, θα λέγαμε, επιθετικά την προσπάθεια αυτής της ομάδας. Και να πούμε βέβαια ότι πετύχατε και 2 πολύ καθοριστικά τέρματα, αφενός αυτό που σημειώσατε στο Παγκρίτιο, στο νικηφόρο αποτέλεσμα επί του Εργοτέλη, αλλά και το εύστοχο χτύπημα πέναλτι στο νικηφόρο αποτέλεσμα επί του Αστέρα Βλαχιώτη. Ναι, σωστά. Σίγουρα τα γκόλ είναι εκείνα που δίνουν τους βαθμούς στην ομάδα, αλλά για να έρθουν τα γκόλ πρέπει να έχει κάνει μια σωστή δουλειά όλη η ομάδα. Οπότε, ναι, μεν σκοράραμε εμείς περισσότερο, εγώ με το Χάρη δηλαδή, αλλά για να έρθουν αυτά τα γκόλ προήλθαν από ομαδική προσπάθεια. Για τα 2 τελευταία γκόλ που ήταν και πραγματικά πάρα πολύ κρίσιμα, έχω να πω μόνο ότι είμαι πολύ χαρούμενος και πολύ έτσι ευχαριστημένος που τα πέτυχα εγώ και κατάφερε η ομάδα να πραγματοποιήσει το στόχο της. Mm-hmm. Σίγουρα βέβαια το ποδόσφαιρο είναι ομαδική προσπάθεια, ωστόσο η ποιότητα και η εμπειρία στελεχών όπως είστε εσείς σίγουρα συμβάλλουν καθοριστικά, θα μου επιτρέψετε να πω, σε αυτή την όλη προσπάθεια που επιχειρήθηκε φέτος στην ομάδα του Ηρωδότου. Και θέλω να μου πείτε έτσι, όταν υπάρχει τόσο μεγάλη ψυχολογική πίεση και όταν από ένα ουσιαστικά παιχνίδι αυτό της τελευταίας αγωνιστικής καλείστε ουσιαστικά να σώσετε την παρτίδα, αυτό που λέμε, είναι το παιχνίδι της χρονιάς. Πόση ψυχολογική πίεση κουβαλάτε εσείς οι ποδοσφαιριστές και πώς το διαχειρίζεστε όλο αυτό? Πραγματικά χρειάζεται έτσι μεγάλο ψυχικό σθένος, γιατί σίγουρα στο πρωτάθλημα της Super League 2 υπάρχει μια αβεβαιότητα και έτσι ένα δύσκολο πρόγραμμα, θα έλεγα, όχι μόνο αγωνιστικά και γενικά
με διοικήσεις, με χίλια δύο πράγματα. Όπως είπατε και εσείς, καταφέραμε και μείναμε συγκεντρωμένοι στο στόχο. Ήταν δύσκολο, ήταν πολύ δύσκολο, μιλάμε ψέματα. Τώρα λογικά το στένος αυτό το βρήκαμε γιατί κανείς επαγγελματίας ποδοσφαιριστής δεν θα θέλει να έχει στην πλάτη του έναν υποβιβασμό. Οπότε σίγουρα αυτό και από μόνο ότι ήταν ένα πολύ μεγάλο κίνητρο που θεωρώ όλα τα παιδιά το είχαν μέσα τους και το σκεφτόν τους. Υπερβάλλεται αυτόν και πραγματικά σε όλους αξίζουν τα εύσημα για αυτή την προσπάθεια. Και τη νέα χρονιά, κύριε Χαλκιαδάκη, πέντε ομάδες η Κρήτη στη Super League. Έτσι, Χανιά, Επισκοπή, Εργοτέλης, Ηρόδοτος και Όφη Εράπετρα. Σε αυτό κάτι λέει το γεγονός ότι η Κρήτη στις υψηλές κατηγορίες, στη δεύτερη τη τάξη κατηγορία, θα έχει και την επόμενη χρονιά πέντε ομάδες. Σίγουρα, είναι πολύ σπουδαίο για το κρητικό ποδόσφαιρο. Είμαι χαρούμενος γι' αυτό. Εύχομαι του χρόνου να υπάρξουν και ομάδες οι οποίες θα κυνηγήσουν το και γιατί όχι να δούμε και στη Super League 1 παραπάνω από μία κρητικές ομάδες. Έχετε απόλυτο δίκιο και είδαμε ότι τα Χανιά φέτος έτσι είχαν ένα πρωταγωνιστικό ρόλο σε αυτό το πρωτάθλημα. Πέρσι είχαμε δει τον Εργοτέλη, που σημαίνει ότι χρειάζεται αυτό το κάτι παραπάνω για να δούμε ξανά μία ακόμη ομάδα στη Super League 1. Σωστά, σωστά. Νομίζω ότι τα Χανιά βρίσκονται σε ένα πολύ καλό δρόμο. Το έχουν αποδείξει τα τελευταία χρόνια με την ανωδική τους πορεία. Ο Εργοτέλης πέρσι είδαμε για ένα μάτς δεν κατάφερε να ανέβει στη Super League 1. Αυτό αν συνεχιστεί έτσι και κάθε χρόνο υπάρχει μια ομάδα η οποία μπορεί να κάνει το επόμενο βήμα, μόνο καλό μπορεί να κάνει και στο κρητικό και στο πανελλήνιο έτσι ποδόσφαιρο. Θα ήθελα πάντως να μου κάνετε, βλέπουμε εδώ και τις σχετικές φωτογραφίες πανηγυρισμών, ένα σχόλιο και για τον κόσμο του Ηροδότου, που άλλωστε η έδρα της Νέας Αλικαρνασσού είναι γνωστή πόσο ισχυρή είναι. Είδαμε τον κόσμο του Ηροδότου να είναι και φέτος κοντά σας, να στηρίζει σε όλη αυτή την προσπάθεια το ό,τι κάνατε προκειμένου να επιτύχετε το στόχο της παραμονής. Σίγουρα αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Ακόμη περισσότερα ευχαριστώ από εμάς προς τον κόσμο που ήταν δίπλα μας σε μια πραγματικά πολύ δύσκολη σεζόν με πολλά έτσι ευτράπελα θα έλεγα. Αυτός έδειξε ότι είναι εκεί να μας στηρίξει. Πραγματικά στο τελευταίο παιχνίδι ήταν συγκλονιστικός και θεωρώ ότι μαζί με τη συμβολή του κόσμου καταφέρει το αδύνατο. Θα ήθελα να κλείσουμε έτσι με μία αναφορά στην δική σας συνέχεια σε ό,τι αφορά το ποδόσφαιρο. Είστε ένας εγνωσμένης αξίας ποδοσφαιριστής, έχετε σημαντικές αθλητικές παραστάσεις. Βρεθήκατε φέτος στον Ηρόδο, το βοηθήσατε σημαντικά αυτή την προσπάθεια της ομάδας. Σε ό,τι αφορά το μέλλον σας, σκέφτεστε την επιστροφή στις μεγαλύτερες κατηγορίες, έχετε μιλήσει με τα στελέχη του Ηροδότου, τι γίνεται? Δεν έχω μιλήσει με τα στελέχη του Ηροδότου ακόμη. Νομίζω ότι υπάρχουν κάποιες σημαντικές εκκρεμότητες να έτσι διευθετηθούν. Οπότε, ναι, σίγουρα ο προσωπικός μου στόχος είναι να ξαναγυρίσω στην Αλφα Εθνική, είτε αυτή είναι στην Ελλάδα, είτε είναι πάλι στο εξωτερικό, όπως ήμουν τα προηγούμενα δύο χρόνια. Νομίζω σε κάθε επαγγελματία ποδοσφαιριστή αυτός είναι ο στόχος. Και αυτός πρέπει να είναι ο στόχος, ώστε να γινόμαστε καλύτεροι και να διεκδικούμε περισσότερα πράγματα. Κύριε Χαλκιαδάκη, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την παρουσία σας στην Κρήτη σήμερα. Να σας ευχηθούμε τα καλύτερα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.